Με το φακό του Κάλυμνος Νιούς ήρθαμε να συναντήσουμε τον βουλευτή δωδεκανήσου της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Βασίλη Ψηλάντη. Βρίσκεται στην Κάλυμνο λόγω της 28ης Οκτωβρίου. Να τον καλωσορίσουμε που είναι στο νησί μας, παρά το γεγονός ότι έχουμε πάρα πολύ άσχημο καιρό. Καλώς ήρθατε, κύριε βουλευτά. Καλώς σας βρίσκω. Χαίρομαι που σας βλέπω και πάλι μετά από λίγες μέρες. Είναι αλήθεια ότι σήμερα γιορτή ο καθένας στην. Γιόρτασε με το δικό του τρόπο, αφού οι επίσημες εκδηλώσεις δεν έγιναν οι παρελάσεις, δεν έγιναν όπως προβλέπεται οι καταθέσεις, οι δοξολογίες κτλ. Και για τον λόγο αυτό, καθένας από εμάς την γιόρτασε την ημέρα αυτή με το δικό του τρόπο, όπως είπα και πριν. Εγώ προσωπικά, βρισκόμενος στην Κάλυμνο, στο φιλόξενο χώρο του ξενοδοχείου του φίλων μου, του Μανώλη και του Άγγελο Λυμπίτη, και αγναντεύοντας απέναντι στο ίδιο. Σας ευχαριστούμε θερμά για αυτή τη φιλοξενία. Ναι, και εγώ τους ευχαριστώ. Για να κάνουμε τη συνέντευξή μας. Βλέποντας ακριβώς την ελληνική σημαία, στο μυαλό μου τι άλλο να έρθει η ημέρα αυτή, της 28ης Οκτωβρίου του 40, όταν οι Ιταλοί μάζεψαν από την Κάλυμνο όλους τους Έλληνες υπηκόους, μεταξύ αυτών και τον παππού μου, τον Βασίλη τον Ιψηλάντη, και τον αδελφό του, τον Νίκο τον Ιψηλάντη, όπου τους πήγανε στο κοτσεντραμέντο, στον τόπο συγκέντρωσης δηλαδή, συντάφρο της Ρόδου. Για πολλούς μήνες είχαν καθίσει εκεί και μετά βέβαια μεταφέρθηκαν σε ένα σημείο πίσω από το σημερινό Δημαρχείο της Ρόδου, όπου στεγάζονται οι υπηρεσίες της Ένωσης Δήμων και άλλες υπηρεσίες του Δήμου της Ρόδου. Θέλω να πω επίσης ότι πολύ χαρακτηριστικό και για μένα έχει μείνει στη μνήμη μου ήταν η διήγηση του αείμνηστου του Λευτέρη του Βογιατζάκου, ο οποίος όταν πρωτοξεκίνησα να ασχολούμαι με τα κοινά μου είχε πει ότι εγώ προσωπικά θα βρίσκομαι πλάι σου, κοντά σου, για ένα και μόνο λόγο. Ήμουν ο μικρότερος στο τόπο συγκέντρωση, στο κοτσεντραμέντο, και ο παππούς σου, ο Βασίλης, έδινε το γάλα του σε μένα, γιατί έπρεπε να αναπτυχθώ, έπρεπε να μεγαλώσω. Αυτό λοιπόν έχει μείνει βαθιά και εμένα χαραγμένο στη μνήμη μου. Το όχι των Ελλήνων, αλλά και όλο το έπος του 40 ήταν για μας καθοριστικό, καθοριστικό και για την Ευρώπη, οι αιώνες των Ελλήνων, για την ελευθερία, για την ανεξαρτησία της πατρίδας μας. Και αυτές εδώ τις αξίες εμείς της ελευθερίας, της ανεξαρτησίας της χώρας, της δημοκρατίας υπηρετούμε και εμείς με το δικό μας τρόπο σε μια εποχή δύσκολη με την πανδημία, τον κορονοϊό, με την τουρκική προκλητικότητα, με τα μεγάλα προβλήματα στο μεταναστευτικό και στο προσφυγικό, αλλά και στις συνέπειες της πανδημίας, οι οποίες σαφώς αφήνουν ένα αποτύπωμα σκληρό σήμερα για τη χώρα μας, η οποία μόλις είχε βγει από τα αδιέξοδα τα μεγάλα, τα οικονομικά, και επιστρέφει σε μία περίοδο ύφεσης, η οποία ωστόσο αντιμετωπίζεται από την κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, δεδομένου ότι και στήριξη στους επαγγελματίες, αλλά και στους εργαζόμενους, στους άνεργους, υπάρχει αυτή την ώρα. Και επιπρόσθετα γίνονται όλες οι προσπάθειες ώστε να έρθουν τα αποφασιστέντα κονδύλια από την Ευρώπη, τα οποία θα διοχετευτούν στην αγορά. Και πιστεύουμε ότι εάν έχουμε και ευχάριστα νέα από το μέτωπο της πανδημίας, η χώρα μας μπορεί να απογειωθεί. Ήδη οικονομικά κρίνεται πάρα πολύ θετικά. Πρέπει να πούμε ότι η έξοδός μας στις αγορές είναι με το χαμηλότερο ιστορικά επιτόκιο, το οποίο έχουμε επιτύχει 1% και αυτό σημαίνει πολλά. Σημαίνει εμπιστοσύνη κυρίως στην κυβέρνηση αυτή που διοικεί σήμερα τη χώρα και στην περαιτέρω πορεία της Ελλάδας. Και με αυτή την εμπιστοσύνη πιστεύω ότι μπορούμε και εμείς να κάνουμε πράγματα τα οποία θα είναι ωφέλιμα για τον τόπο μας. Αυτή είναι η δική μας η έννοια, τα Δωδεκάνησα, ο δικός μας ο τόπος, τα νησιά μας, τα οποία δεν σταματώ να επισκέπτομαι εβδομάδα ανά εβδομάδα όλο το χώρο το δωδεκανησιακό, από την Κάσο, από την Κάρπαθο μέχρι το Αγαθονήσι.
Κύριε Βουλευτά, ελάτε τώρα να πάμε λίγο στα προβλήματα της Καλλίνου. Ξέρουμε πολύ καλά ότι εσείς ασχολείστε πολύ, βέβαια, με όσα σας ζητά και ο Έπαρχος και ο Δήμαρχος. Ένα θέμα πολύ μεγάλο είναι η Σχολή Μηχανικών της Ακαδημίας Εμπορικού Ναυτικού. Και επειδή εσείς συναντήσατε και τον Υπουργό Ναυτιλίας για το θέμα αυτό της Σχολής Μηχανικών, θέλουμε να μας πείτε πού βρίσκεται από τα πιο επίσημα χείλη τα δικά σας, να μας πείτε πού βρίσκεται αυτό το θέμα. Πράγματι, πριν λίγες μέρες επισκέφθηκα το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας, συζήτησα με τον Υπουργό την αναγκαιότητα για άλλη μια φορά ίδρυσης της Σχολής Μηχανικών στην Κάλυμνο. Η συζήτηση ήταν πάρα πολύ χρήσιμη, γιατί από τον κύριο Υπουργό προτάχθηκε το ζήτημα της ενίσχυσης της Σχολής Πλοιάρχων. Μια σχολή η οποία άνοιξε με πολύ πρόχειρο τρόπο, ωστόσο λειτουργεί και πρέπει να ενδυναμωθεί τόσο από στελεχειακό δυναμικό. Έγινε και μια πρόσληψη καθηγητή και υπεγράφησαν και άλλες συμβάσεις σχετικά με την λειτουργία της Σχολής Πλοιάρχων, αλλά πρέπει να γίνουν και άλλα βήματα για να μπορέσει η σχολή να φτάσει σε ένα επίπεδο επιθυμητό για τη λειτουργικότητά της, αλλά και για αυτά τα οποία προσφέρει στους μαθητές. Το δεύτερο θέμα ήταν ακριβώς οι διαδικασίες και τα στάδια τα οποία ζήτησαν να καθοριστούν, που θα ακολουθήσουμε ώστε να φτάσουμε στην υλοποίηση του στόχου να γίνει και η Σχολή Μηχανικών της Σχολής της ΑΕΝ Καλλίμνου. Ο κύριος Υπουργός δεσμεύθηκε μαζί με τους υπηρεσιακούς παράγοντες που κάλεσε στο γραφείο του σε λίγες μέρες, εντός των προσεχών ημερών, κλιμάκιο της σχολής, να επισκεφθούν την Κάλυμνο, έτσι ώστε να αξιολογήσουν το προτινόμενο κτίριο από τον κύριο Δήμαρχο και να συζητήσουν με την τοπική αυτοδιοίκηση, με τον κύριο Έπαρχο και τον κύριο Δήμαρχο, τα θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με την λειτουργία της δεύτερης αυτής σχολής στην Κάλυμνο. Εμείς θα τους περιμένουμε, θα περιμένουμε τα πορίσματα τα οποία θα βγάλουν για να μπορέσουμε να... Άρα περιμένουμε το κλιμάκιο. Περιμένουμε το κλιμάκιο αυτό από το Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας, το οποίο πιστεύω ότι στις αμέσως προσεχείς ημέρες θα έρθουν στην Κάλυμνο προκειμένου να προβούν σε όλα αυτά τα οποία είπαμε και τα οποία θεωρώ ότι είναι μία δέσμευση και ένα στόχος για μας υλοποιήσιμος. Και νομίζω ότι τέτοιο στέφος πρέπει να βάζουμε. Άλλωστε, η Κάλυμνος, το έχουμε πει, είναι ναυτομάνα. Η ναυτοσύνη των Καλλιμνίων είναι γνωστή στα πέρατα του κόσμου. Συνεπώς, η ενδυνάμωση του στοιχείου αυτού στην ναυτική εκπαίδευση στην Κάλυμνο είναι κάτι το οποίο και το θέλουμε όλοι και το επιδιώκουμε. Και πιστεύω ότι θα βρεθούν και άνθρωποι οι οποίοι θα συνδράμουν αυτό το έργο περαιτέρω, άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με το χώρο της ναυτιλίας και αγαπούν τα Δωδεκάνησα και τα κρητικά μας νησιά και ειδικά την Κάλυμνο. Πάντως, κύριε Υπουργέ, οφείλουμε να σας πούμε το εξής. Όταν σας είχαμε παρακολουθήσει σε μία συνάντηση που είχατε με τον Έπαρχο, μας έκανε εντύπωση με τον Μάμα και το συζητούσαμε για αμεσότητα που είχατε. Δηλαδή, τα προβλήματα στα οποία επικεντρωνόταν ο Έπαρχος, εσείς αμέσως παίρνατε κάποιο τηλέφωνο. Και αμέσως, βέβαια, δεν μπορούσατε να δώσετε λύση, αλλά βρίσκατε το πώς θα συνεχιστεί αυτό το οποιοδήποτε πρόβλημα για να μπορέσει να επιληθεί. Μας έκανε εντύπωση. Τώρα, λοιπόν, σας έχουν υποβάλει κάποια προβλήματα και ο Έπαρχος και ο Δήμαρχος. Αυτά, εκτός από την Ακαδημία, διότι αυτό είναι το πιο σημαντικό που περιμένουμε τώρα όλοι μας, έχουν βρει το δρόμο τους. Κοιτάξτε να δείτε, όσον αφορά το θέμα της σχολής και το οποίο είναι ένα θέμα το οποίο μπορώ να το αγγίξω εγώ προσωπικά, είναι και το κυρίαρχο, το μείζον το οποίο θέτει ο κύριος Δήμαρχος όσον αφορά τις διεκδικήσεις μας. Όσον αφορά τώρα τα ζητήματα τα άλλα τα οποία έχουν τεθεί, επιδιώκουμε να τα φέρουμε σε πέρα, σε λύση. Ένα από αυτά τα οποία με απασχολεί και το φέρνω στο μυαλό μου πρόχειρα είναι η εξέβρεση διάσωσης των λιμενοβραχιώνων στην Τέλενδο, έτσι ώστε να μπορούν οι ψαράδες να φτάνουν σε σημεία απάνεμα και χωρίς προβλήματα, ιδιαίτερα τους χειμερινούς μήνες.
ήταν να έρθει σήμερα, 28 Οκτωβρίου, στην Κάλυμνο ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εμπορικής Ναυτιλίας, υπεύθυνος για τα λιμάνια. Δυστυχώς η ανατροπή των δεδομένων στις εκπροσωπήσεις δεν ήρθε, ωστόσο εκκρεμεί αυτή του η επίσκεψη για να δούμε τα ζητήματα των λιμένων, αλλά και ειδικά του λιμανιού της Τελένδου. Πάντα μας απασχολούν θέματα του νοσοκομείου της Καλύμνου, τα οποία τα βλέπουμε με τη ΔΥΠΕ αλλά και με τους υπουργούς. Και νομίζω ότι όσον αφορά τα ακτοπλοϊκά υπάρχει μια κίνηση σε διαμόρφωση δρομολογίων, παραμονές εδώ, αλλά θεωρώ ότι ως βάση 5 δρομολόγια στα δρομολόγια κορμός συν τα ενδονησιωτικά είναι μια κατάσταση η οποία τη βιώνουμε για πρώτη φορά στην περιοχή μας και στα νησιά μας. Σαφώς εχθρός του καλού είναι το καλύτερο και ζητάμε πάντα το καλύτερο, αλλά πρέπει να εκτιμούμε ότι υπάρχουν και περίοδοι στις οποίες βρίσκουμε θετική ανταπόκριση και καλή λειτουργία αυτών που μας απασχολούν. Mm-hmm. Και ένα από αυτά που μας απασχολεί είναι και η σύνδεσή μας με το κέντρο ή με τη Ρόδο. Έτσι. Και ένα πολύ μεγάλο θέμα που εμείς δεν θα σταματήσουμε ποτέ να το βάζουμε. Ήθελες να πεις κάτι, μάμα, ίσως. Υπάρχει που ήθελα να πω εγώ. Ναι. Να μην μονοπολίσουμε την Κάλυμνο μόνο. Ωραία. Τα υπόλοιπα θα πούμε. Εντάξει. Επειδή δείτε από την Πάτμο. Ακριβώς. Και μας πήραν και τηλέφωνο και βοηθήστε και εσείς λίγο. Ωραία. Αυτό, εκεί να κλείσουμε. Ναι. Η Πάτμος, συναντήθηκα στην Πάτμο με τον δήμαρχο της Πάτμου, τον κύριο Πέντε, με τον οποίο συζητήσαμε τα προβλήματα τα οποία υπάρχουν και με τους αρμόδιους αντιδημάρχους. Δύο θέματα τα οποία εξέτασα και θα τα δούμε με την επιστροφή μου στην Αθήνα, είναι ότι παρά το γεγονός ότι οι αρκοί έχουν εξαιρεθεί από την καταβολή έμφυα των μονίμων κατοίκων των αρκιών, ωστόσο έχουν έρθει κάποια ειδοποιητήρια τα οποία έχουν βάλει τους κατοίκους αυτούς στην κατηγορία αυτών που πληρώνουν και όχι αυτών που δεν πληρώνουν. Αυτό λοιπόν, τηλεφώνημά μου στον αρμόδιο Υφυπουργό Οικονομικών, στον κύριο Βεζιρόπουλο, του το έθεσα και αύριο επιστρέφοντας στην Αθήνα θα του πάρω τα συγκεκριμένα αφημί προκειμένου να ελεγχθούν έτσι ώστε τα αφημί των μονίμων κατοίκων του Αγαθονησίου να μην χρεώνονται με τον έμφυα, όπως είναι και η κυβερνητική απόφαση. Αυτό ήταν μια διαμαρτυρία κατοίκων των Αρκιών που ανήκουν στο Δήμο της Πάτμου και αυτά τα οποία είδα μαζί με τον Δήμαρχο είναι δύο θέματα τα οποία με αφορούν και έχουν μια βαθύτατα πολιτιστική και ιστορική αξία χρήσιμη για τον τόπο μας και για τη δυναμική του αλλά και την παρουσία του. Το πρώτο είναι η λειτουργία της Πατμιάδας Σχολής. Με το νέο εκκλησιαστικό νομοσχέδιο ορισμένα σχολεία μπαίνει ένα πλαφόν στον αριθμό των μαθητών. Mm-hmm. Αυτό δεν επιθυμούσαμε για την Πατμιάδα σχολή. Είχα επικοινωνία με το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Παιδείας, τον αρμόδιο για τα θρησκεύματα, ο οποίος μου είπε ότι η Πατμιάδα μαζί με την σχολή που υπάρχει στο Άγιον Όρος θα εξαιρεθούν από τους περιορισμούς αυτούς, θα μπορούν να λειτουργούν με τους αριθμούς των μαθητών. Ωστόσο, τέθηκε και το ζήτημα της περαιτέρω πορείας. Δεν είναι δυνατόν, δηλαδή, όπως μου ετέθηκε από τον κύριο Γενικό Γραμματέα, να λειτουργεί, να λειτουργούν εκκλησιαστικά σχολεία δίχως μαθητές. Αυτό που πρέπει όλους μας τους δωδεκανήσιους να μας έτσι παρακινήσει και να κηρύξουμε, αν θέλετε, έναν αγώνα, μια σταυροφορία διατήρησης αυτού του σχολείου, το οποίο είναι και το παλαιότερο στη χώρα μας. Φέτος αγγίζει τα 307 χρόνια λειτουργίας, συνεχούς λειτουργίας. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μια τέτοια μονάδα πρέπει να βρούμε τρόπους λειτουργίας, να βρούμε, εάν δεν υπάρχουν μαθητές, να έρθουν μαθητές, ακόμα και ξένοι, ακόμα και Ρώσοι που θα ήθελαν ενδεχομένως να έρθουν στην Ελλάδα να έχουν μια παιδεία ελληνική και θεολογική, θρησκευτική στο σχολείο αυτό ή από αραβικές χώρες. Παλιότερα
με συνεργασία, από ό,τι μου λένε οι παλιότεροι, σε συνεργασία με το, με το Υπουργείο ερχόντουσαν και το Πατριαρχείο Αλεξανδρίας ερχόντουσαν μαθητές από την Αφρική, από την Αφρική και λειτουργούσαν. Άρα για μας είναι ένα σπουδαίο. Και το δεύτερο το οποίο επεσήμανα στον Δήμαρχο, γιατί σημειολογικά χθες, παραμονή της 28ης Οκτωβρίου, μιας εθνικής γιορτής, ήθελα και εν ώψη των 200 χρόνων που θα γιορτάσουμε του χρόνου της Εθνικής Παλιγενεσίας, επισκέφθηκα το σπίτι του Ξάνθου, του Εμμανουήλ Ξάνθου. Ρώτησα ποιο είναι το ιδιοκτησιακό καθεστώς. Θα πρέπει, θεωρώ, η πολιτεία, αυτό εδώ το στολίδι, υπάρχουν και κάποιες ζωγραφιές, λαϊκές ζωγραφιές μέσα που αφορούν τη Φιλική Εταιρεία και το Ξάνθο. Είναι εκπληκτικά κομμάτια μεγάλης ιστορικής αξίας. Νομίζω ότι πρέπει να αναδειχθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και αυτό πρέπει να γίνει σε συνεργασία και του κράτους αλλά και της τοπικής αυτοδιοίκησης κυρίως. Mm-hmm. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βουλευτά. Να είστε καλά. Βέβαια, επειδή έρχεστε πολύ συχνά στην Κάλυμνο, θα έχουμε τη δυνατότητα να πούμε κι άλλα την επόμενη φορά που θα έρθείτε. Ευχαριστώ πολύ και εγώ για τη δυνατότητα που μου δίνετε πάντα να επικοινωνώ με τους φίλους και συμπατριώτες στην Κάλυμνο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.